Γεια σας! Πώς το δύσκολο γίνεται εύκολο. Οι άνθρωποι μεγαλώνουν ηλικιακά σύμφωνα με τη γήινη μέτρηση του χρόνου, δηλαδή πόσες περιστροφές έκανε η γη γύρω από τον ήλιο. Τι μεγαλώνει όμως τα αλήθεια? Το φυσικό του σώμα σίγουρα, όχι με τον ίδιο τρόπο σε όλους. Αυτό είναι γνωστό ότι εξαρτάται από πολλές παραμέτρους. Το νοητικό του σώμα διαμορφώνεται από το σύνολο των σκέψεών μας στην καθημερινότητα διαβίου, κάνει φιλότιμες προσπάθειες να οριμάσει. Τα αποτελέσματα είναι αβέβαια, αλλά το παλεύει. Το συναισθηματικό του σώμα διαμορφώνεται από το σύνολο των συναισθημάτων μας στην καθημερινότητα διαβίου, όμως είναι συνήθως τόσο τραυματισμένο που έχει καθυλωθεί το πολύ σε ηλικία 10-12 ετών, συνήθως και λιγότερο. Τα συναισθήματα που έχει αισθανθεί ως παιδί από 0 έως 7 ετών, το πολύ μέχρι 10 ετών, συνοδεύουν τον άνθρωπο σε όλη του τη ζωή. Συνέπεια αυτού είναι ότι επηρεάζουν τις σκέψεις του και κατ' επέκταση την συμπεριφορά του, την δράση του, τις επιλογές του, τις σχέσεις του και τον τρόπο αντιμετώπισης όλων των δυσκολιών σε προσωπικό, κοινωνικό, πολιτικό και παγκόσμιο επίπεδο. Στην πράξη, μεγάλο μέρος της πλειοψηφίας των ανθρώπων γύρω μας είναι ανώριμα παιδιά, που ενώ το φυσικό του σώμα έχει μεγαλώσει, το συναισθηματικό του σώμα είναι καθυλωμένο σε παιδική ή το πολύ εφηβική ηλικία, ενώ οι συνθήκες τους καλούν να φερθούν ως ενήλικες. Όμως, ό,τι θυμός, πικρίες, φοβίες, ανασφάλειες, αμφιβολίες κλπ. Έχουν μείνει μέσα τους ανεπίλητα και έχουν τραυματίσει το συναισθηματικό του σώμα, είναι εκεί και εκδηλώνονται στη συμπεριφορά τους. Το αποτέλεσμα είναι να συμπεριφέρονται με την ανοριμότητα του παιδιού, όχι με τα καλά του χαρακτηριστικά, σε όλες τις αλληλεπιδράσεις ενηλίκων σε οποιαδήποτε μορφή σχέσης. Στην καθημερινότητά μας, στο γήινο πεδίο, ζούμε μόνον αυτό. Είναι ελάχιστοι εκείνοι που κατάφεραν να συνεχίσουν την ανάπτυξη του συναισθηματικού του σώματος ταυτόχρονα με την ανάπτυξη του φυσικού. Πριν βιαστούμε να θεωρήσουμε ότι όλοι οι άλλοι είναι συναισθηματικά ανώριμοι και εμείς είμαστε οι ώριμοι, χρειάζεται πολύ αυτοπαρατήρηση, περίσκεψη και πάνω απ' όλα ειλικρίνεια με τον εαυτό μας. Είναι μακρύς ο δρόμος της ωριμότητας του συναισθηματικού σώματος και δεν έχει σχεδόν καθόλου ροδοπέταλα. Οι φιλόσοφοι, οι μεγάλοι διανοητές, οι πνευματικοί δάσκαλοι προτείνουν ότι χρειάζεται να αισθανόμαστε και να εκφράζουμε στη σχέση μας με τους άλλους ψυχραιμία, νυφαλιότητα, κατανόηση, συμπόνια, συνανθρωπισμό, ανεκτικότητα, επίοικια και ούκαστε τέλος άλλες αρετές. Πολύ σωστός και πολύ ωραίος στόχος. Άντε να τον πετύχεις όμως στην πράξη. Είναι πολύ ψηλά ο πύχης και γι' αυτό ως ανθρωπότητα υστερούμε πολύ σε αυτό στην πράξη, ενώ δεν μας λείπουν καθόλου οι φιλοσοφικές πνευματικές καθοδηγήσεις. Υπάρχει λύση σε αυτό? Ναι. Είναι απλό και εύκολο. Να κάνουμε μία μόνο σκέψη όταν συνυπάρχουμε με ανθρώπους, από τους πιο κοντινούς μας έως τους πιο μακρινούς. Να βλέπουμε και να γνωρίζουμε ότι μιλάμε με ενήλικες, αλλά να έχουμε πάντα στο νου μας ότι πίσω από αυτήν τη φαινομενικότητα μιλάμε συνήθως με ένα παιδί, που η συναισθηματική του ωριμότητα καθυλώθηκε σε παιδική ηλικία. Δεν κατηγορούμε κανέναν γι' αυτό, απλώς περιγράφουμε μια πραγματικότητα που την επαληθεύει η ίδια η ζωή στην πράξη. Κανένας στοιχειωδός λογικός άνθρωπος χωρίς σοβαρή ψυχική ασθένεια δεν μπορεί να θυμώσει και να τα βάλει με ένα παιδί. Τότε ως εκ θαύματος βγαίνουν από μέσα μας αυθόρμητα και φυσικά όλες οι αρετές που προτείνουν οι φιλοσοφικές διδασκαλίες. Βλέποντας, χωρίς να το εκφράσουμε φανερά, πίσω από κάθε ενήλικα το τραυματισμένο συναισθηματικά παιδί που κουβαλάει μέσα του, είναι τόσο εύκολο να είμαστε και επίοικείς και ανεκτικοί και ψύχρεμοι. Αυτή η στάση μας βοηθάει και τον άλλον να ηρεμήσει και να βγάλει ό,τι καλό έχει μέσα του,
όσο μπορεί και όσο του επιτρέπουν τα βιώματά του. Μια απλή σκέψη δική μας είναι, κι όμως είναι τόσο αποτελεσματικά θαυματουργή. Το να βλέπουμε τον εαυτό μας όπως τον βλέπουν οι άλλοι είναι πολύ χρήσιμο χάρισμα. Είναι εξίσου σημαντική ικανότητα να βλέπουμε τους άλλους όπως βλέπουν οι ίδιοι τον εαυτό τους, μας έλεγε ο Χάξλεϊ. Είσαι μόνο ένας κομπάρσος στο έργο όλων των άλλων, μας έλεγε ο Ρούσβελτ. Άρα ας θυμόμαστε πάντα ότι οι αληθινά σοβαροί άνθρωποι δεν παίρνουν τίποτα πολύ στα σοβαρά. Ας απολαύσουμε, όσο δύσκολο και να είναι, αυτό το περίεργο παιχνίδι που λέγεται «Ζω στον πλανήτη Γη». Φιλιά σε όλους!